down. This is a 20 kilo bar, 2.5 kilos plate, 5 kilos plate. 23 centimeters high. Σκηνάκι θα κάνεις εκείνο το σημείο. Εδώ, οκ. Εκεί θα είσαι, λίγο πιο πίσω. Πέντε, 4, 3, 1, φύγαμε. Ωραία. 1, πολύ καλά. 2 και μετά 2. 3, ωραία. Σκηνάκι. Δύο, 3, 4, 5, 6, ωραία. Μπερμπής. 2, πάει το πρώτο λεπτό. 3, 4, 5, 6. Ωραία, πάμε. Ωραία. Πάμε νιάρια τώρα. Συνεχόμενα, φύγαμε. 1, 2, 3, 4, χαμηλά, 5, 6, 7, 8, 9, ωραία. Πέρασαν 2 λεπτά, πάμε, ξεκινάς. 1, 2, πολύ καλά. Κράτα ρυθμό, 3, 4, 5, 6, πάμε. 7, πάμε, άλλα 2 είναι, άιντε. 8, πάμε. 9, φύγαμε, ωραία, σκηνάκι. Ωραία, 3 λεπτά έχουν περάσει, πάμε για τα 12. Φύγαμε. Σήκωσε. 1, εδώ παίρνει ανάσες. 2, 3, 4, χαμηλά. 5, 6, ωραία, ωραία. 7, ψηλά οι αγκώνες σου. 8, 9, άλλα 3 είναι, έλα. 10, πολύ καλά Παστσίου. 11, ωραία. 12, κατεβάζεις. Πήγαμε μπέρμπις. Έλα, 2 εξάρια, πάμε. 1, 2 γρήγορα εξάρια, πάμε. 2, μία και μετά 2, καλά. 3, 4, 5, 4 λεπτά μόλις συμπληρώθηκαν, άλλα 4, 6, άλλα 6 έχεις, πάμε Τσιου.
7. Πάμε. Έλα σκυλήσει. Πάμε. Φύγαμε. 8. Ωραία, ωραία. Πάμε, πάμε, πάμε. 9. Πάμε. 10. Έλα 2. Έλα. Έλα. 11. Άλλο 1. Δώδεκα, πολύ ωραία. Φύγαμε σκηνάκι. Πάμε. Πάμε. Ωραία, 5 λεπτά μόλις πέρασαν. Άλλα 3 λεπτά έχεις. Πάμε, 15 τώρα. Φύγαμε. Σήκωσε. 1, 2, χαμηλά. 3, 4, 5, πολύ καλά, πας ψηλά η αγκώνηση. 6, 7, 8, 9, πάμε. 10, άλλες 5 επαναλήψεις. Πάμε, πάμε. 11, πολύ καλά πας. 12, 13, 14, άλλη μία, καλά να κάτσεις. Πάμε. 15, ωραία. Φύγαμε μπέρμπις. 1. Πάμε να μπούμε και στα 18. 2. 3, 6 λεπτά πέρασαν, άλλα 2. 2 λεπτά είναι τσιου, δεν είναι τίποτα. Φύγαμε. 4. 5, ωραία. Άλλα 10. 6, πάμε. Έλα στα 10 θα πάρεις μια ανάσα, πάμε. 7. Φύγαμε. 8. Πάμε. 9, άλλο ένα, έλα, έλα. Άλλο ένα και έχεις ανάσα. 10. Άλλα 5 έχεις, έλα. 4 ακόμα. 2. Έλα, έλα. 3 ακόμα. 2 ακόμα και 1 λεπτό μπροστά σου. Άλλο 1, no rep. Άλλα 2. Άλλο 1, πάμε. Ωραία. Έφυγες 40 δευτερόλεπτα μπροστά σου, θα κάνεις πολλά squat. Φύγαμε. Φύγαμε. ...30 δευτερόλεπτα. Ωραία. Έχεις 20 δευτερόλεπτα, σήκωσε γρήγορα. Σήκωσε γρήγορα και πάμε μέχρι τέλος. Φύγαμε. 1, 2, 15 δεύτερα. 3, 4, 10 δεύτερα. 5, 6, 7, 5 δεύτερα. 8, 9, stop.